Θα σας ενημερώσουμε ότι πριν από λίγα λεπτά λοιπόν σημειώθηκε έκρηξη στα γραφεία της Χρυσής Αυγής στην οδό Σοκράτους. Άγνωστοι με τηλεφώνημά τους στην ελευθεροτυπία στις 8 και 25 είχαν δώσει χρονικό περιθώριο 25 λεπτά για την έκρηξη της βόμβας. Αυτό έγινε με αποτέλεσμα να έχουν προκληθεί υλικές ζημιές στο κτίριο, από όσο μπορούμε να δούμε, όχι ιδιαίτερα σημαντικές, αλλά ήταν ένα χτύπημα στην καρδιά της Αθήνας και όπως καταλαβαίνετε αναστάτωσε όλο το κέντρο επιτόπου βρίσκονται αστυνομικοί, όπως μπορείτε να δείτε. Και πάντως φαίνεται, Μιχάλη, ότι από τύχη εκεί δεν είχαμε και κανένα τραυματισμό, έτσι. Αυτό είναι γεγονός, αυτό είναι γεγονός. Διότι δεν έκλεισε ο δρόμος, δεν πρόλαβαν οι αστυνομικοί από ό,τι φαίνεται και μόνο από τύχη το γλιτώσαμε. Η οδός Κωνσταντινούπολεως στο σημείο, βέβαια μου πείτε, υπάρχει ένα τετράγωνο, αλλά όταν μιλάμε για βόμβα, για απειλητικό, συνήθως κλείνουν. Η οδός Κωνσταντινούπολεως ανοιχτή, πράγμα που σημαίνει ότι όλοι οι πεζοί περνούσαν από εδώ. Υπήρχαν δύο μηχανές της. Το τηλεφώνημα, Μιχάλη, τι ακριβώς έλεγε? Έλεγε ότι τοποθετήθηκε εκρηκτικός μηχανισμός στα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Έλεγε ότι θα δίνουμε 25 λεπτά να κλείσει το σημείο, γιατί θα εκραγεί βόμβα στα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Και αυτό έγινε, εξεράκι, αυτοσχέδιος εκρηκτικός μηχανισμός στα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Πόση ώρα πριν την έκρηξη έγινε το τηλεφώνημα? Ξέρουμε πόση ώρα πριν την έκρηξη έγινε το τηλεφώνημα? Λοιπόν. Και 25 ήτανε, δώστε μου μισό λεπτάκι γιατί ήμασταν εδώ εκείνη τη στιγμή. Ναι, Μιχάλη, για πες μου, υπάρχει κάποιος, αυτός που τηλεφώνησε ανέλαβε και την ευθύνη για κάποια οργάνωση? Όχι, καμία οργάνωση για την ώρα δεν έχει αναλάβει την ευθύνη του χτυπήματος. Είναι κάτι το οποίο προφανώς θα βγει στη συνέχεια της ημέρας, αν όχι σήμερα κάποια στιγμή εντός των επόμενων ώρων. Μισό λεπτό, Μιχάλη, γιατί έχουμε και την κάμερα που είναι, το συνάδελφο που είναι εν κινήσει τώρα και περπατάει εκεί ακριβώς στο σημείο που έγινε η έκρηξη για να δούμε και άλλες λεπτομέρειες από άλλη κάμερα δηλαδή που έχουμε εκεί στο σημείο ακριβώς. Μάλιστα, και βλέπουμε λοιπόν από δύο σημεία τι ακριβώς γίνεται αυτή την ώρα. Κοιτάξτε, αυτή ακριβώς είναι η εικόνα. Έχει αποκλειστεί από ο δρόμος. Βεβαίως. Έχει αποκλειστεί ο δρόμος. Έχουν κλείσει όλοι οι δρόμοι πέριξε της οδός Σοκράτους από άνδρες αστυνομίας τώρα μετά την έκρηξη, έτσι ώστε να είναι σε επιφυλακή γιατί μπορεί να υπάρχει και δεύτερη. Υπάρχει περίπτωση τέτοια, υπόθηκε κάτι τέτοιο? Βέβαια, είναι ανοιχτό ενδεχόμενο, είπαν για έκρηξη βόμβας. Δεν έδωσαν πόσες βόμβες. Οπότε πρέπει να περάσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα για να μπορέσουν και οι αστυνομικοί να πάνε με ασφάλεια στο σημείο. Δεν κάνουν έρευνα αυτή την ώρα και μέσα στα γραφεία και στο γύρο χώρο οι αστυνομικοί? Όχι, αυτή την ώρα απλώς έχουν αποκλείσει το σημείο. Μισό λεπτό, Δημήτρης ο Καραστεφανής έχει ορισμένες πληροφορίες να μας δώσει περισσότερες. Δημήτρη. Λοιπόν, πριν από λίγα λεπτά ενημερωθήκαμε ότι άγνωστος τηλεφώνησε στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία αναφέροντας ότι έχει τοποθετηθεί βόμβα στον 4ο ή τον 5ο όροφο που στεγάζονται τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Είπε ότι δεν είναι φάρσα, προλάβετε να εκενώσετε το κτίριο. Το θέμα είναι αν η συγκεκριμένη βόμβα εξεράγει πριν το χρονικό περιθώριο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αν είχαν προλάβει ουσιαστικά να εκενώσουν την περιοχή και να κλείσουν την περιοχή. Αυτό είναι το ζητούμενο. Πρώτον. Βλέπουμε εμείς τώρα όση ώρα μιλάς, Δημήτρη, ακριβώς στο σημείο αριστερά, στη μία κάμερα που έχουμε αριστερά, το σημείο που έγινε η έκρηξη των γραφείων δηλαδή, και δεξιά το δρόμο, το βλέπουμε σε όλη την εικόνα. Εδώ είναι λοιπόν το σημείο, εκεί στα γραφεία που έγινε η έκρηξη. Από την στιγμή που φαίνεται ότι ο άγνωστος ή οι άγνωστοι τοποθέτησαν τον εκρηκτικό μηχανισμό έξω από τα γραφεία και βλέπουμε ότι υπάρχουν θραύσματα και τζάμια, σημαίνει ότι ήταν αρκετά ισχυρή η βόμβα. Γιατί βλέπουμε ότι και στο οδόστρωμα υπάρχουν τζάμια, υπάρχουν διάφορα από τα μπαλκόνια που έχουν πέσει ή ακόμα και από air condition. Αυτό δείχνει ότι ήταν θεωρητικά ισχυρή η βόμβα που τοποθέτησαν οι άγνωστοι νωρίτερα το πρωί. Πάντως, σας λέω και πάλι. Ήταν ισχυρή η έκρηξη. Εδώ να πούμε, μισό λεπτό Δημήτρη και Δημήτρη, εδώ να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι παρακολουθούμε με τις δύο κάμερες επιτόπου που βρίσκονται επιτόπου από την εκπομπή μας. Τις δύο διαφορετικές πλευρές του δρόμου όπου έγινε η έκρηξη. Βλέπουμε και το κτίριο, βλέπετε κάτω και τα σπασμένα τζάμια από την έκρηξη που έγινε μόλις πριν από 7-8 λεπτά. Δηλαδή νομίζω αν καλά υπολόγισα το χρόνο, αν τηλεφώνησαν και 25 στην Ελευθεροτυπία και έσκασε παρά 10, είναι μέσα στο χρονικό όριο. Είναι, βλέπετε την εικόνα ζωντανά και από τον κόσμο που είναι συγκεντρωμένος από τον αποκλεισμένο δρόμο, αλλά και τον δρόμο που έχει αποκλειστεί. Δεν πρόλαβε η αστυνομία, παιδιά, να το κάνει. Είναι ένα πολύ επικίνδυνο χτύπημα. Και υπάρχει αστυνομικό τμήμα, καλά λέει ο Βασίλης, υπάρχει αστυνομικό τμήμα εκεί. Για λέγε Δημήτρη, οι αστυνομικοί τι λένε για αυτή την έκρηξη, ότι ήταν ισχυροί, πώς την περιγράφουν? Αυτή την ώρα πάντως βρίσκονται όλοι οι αξιωματικοί στο κέντρο επιχειρήσεων, δεν έχουν εικόνα. Την εικόνα ενδεχομένως την βλέπουν και από την τηλεόραση του Sky, γιατί είναι οι πρώτες εικόνες, ήταν η κάμερα
κάμερα μας πολύ κοντά και βλέπει ποια είναι η κατάσταση τώρα. Ουσιαστικά από το κέντρο επιχειρήσεων βλέπουν την εικόνα από την τηλεόραση του Sky. Αρκεί να σας πω όμως, το δεδομένο είναι ότι υπάρχουν σημαντικές ζημιές για να βλέπουμε τόσα πολλά τραύματα και τόσα πολλά αντικείμενα να έχουν πέσει από τον όροφο των τέταρτων. Μα γι' αυτό το είπαμε, Δημήτρη, και πριν, ότι ίσως από μεγάλη τύχη γλιτώσαμε κάποιο τραυματισμό εκεί στο σημείο, σε ένα κεντρικό δρόμο της Αθήνας. Πολύ συχνά δρόμος, δεν είναι. Να πούμε ότι απέναντι ακριβώς ήταν το παλιό εφετείο, το οποίο γινόταν καθημερινά. Υπήρχαν πάρα πολλοί αλλοδαποί και υπάρχουν πάντα αστυνομικές δυνάμεις. Σε λίγη ώρα θα υπήρχε, από ό,τι είμαι σε θέση να γνωρίζω, επιχείρηση αστυνομίας, όπως γίνονται καθημερινά οι εξορμήσεις. Γι' αυτό έχει και τόσους πολλούς αστυνομικούς, γιατί μέσα σε λίγα λεπτά η κάμερα του Sky δείχνει τι ακριβώς έχει συμβεί. Δεν μπορούν τόσοι πολλοί αστυνομικοί να βρίσκονται στο συγκεκριμένο σημείο. Μέσα σε λίγα λεπτά. Ήταν λες για άλλη επιχείρηση και μαζεύτηκαν γρήγορα εκεί. Να σας πω. Γι' αυτό έφτασαν τόσο πολύ γρήγορα οι άνδρες αστυνομίας. Από ότι το μήνυμα που στέλνει τώρα η αστυνομία είναι αυτοσχέδιος εκρηκτικός μηχανισμός σε κοινόχρηστο χώρο του 5ου ορόφου. Που σημαίνει ότι οι δράστες είχαν τοποθετήσει, όπως σας είπα και νωρίτερα, έξω από τα γραφεία. Επάνω λοιπόν δεν έχει ανέβει κανείς μέχρι στιγμής, διότι περιμένουν να περάσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα, Δημήτρη. Έτσι. Νομίζω ότι επειδή είδα από μακριά στα πλάνα μας ένα σκύλο, αυτός ο σκύλος είναι του τμήματος εξουδετερώς εκρηκτικών μηχανισμών και ενδεχομένως θα γίνει μια έρευνα. Βλέπουμε και από την άλλη κάμερα να βάζουν τις κορδέλες αυτές της ελληνικής αστυνομίας. Δηλαδή. Οι κορδέλες είναι, Δημήτρη και Βασίλη, για να μην περνάει ο κόσμος και τραυματιστεί κανένας από τίποτα γυαλιά που πέφτουν από τον 5ο όροφο. Γιατί ουσιαστικά όταν βάζεις έναν κοινόχρηστο χώρο, υπάρχουν και άλλα γραφεία. Δεν είναι μέσα στο συγκεκριμένο γραφείο της Χρυσής Αυγής, αλλά είναι και άλλα γραφεία. Ενδεχομένως θα έχουν υποστεί και άλλα γραφεία ζημιές. Αλλά σκέφτομαι καθώς θα συζητάμε και βλέπω και τον κόσμο η άλλη κάμερα μας είναι αυτή που βλέπουμε τώρα, που γίνεται ο αποκλεισμός εκεί από τον κόσμο. Μένω σε αυτό. Πρέπει να ήταν ισχυρή η βόμβα για να υπάρχουν τόσα πολλά θραύσματα στον δρόμο. Μένω σε αυτό και είναι συγκεκριμένο αυτό που σας λέω, γιατί υπάρχουν μαγαζιά από κάτω, υπάρχει δρόμος ο οποίος περνάει κόσμος, όπου υπάρχουν εταιρείες, υπάρχουν εργαζόμενοι που παίρνουν ελπίδα να έχουν προλάβει γρήγορα. Αποδεικνύεται, Δημήτρη μου, για πολλοστή φορά ότι στην πιο καλά φυλασσόμενη περιοχή που είναι το κέντρο των Αθηνών, και με ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις και με τις κάμερες και με περιπολίες και με το ζήτημα της ασφάλειας παραμένει ανοιχτό. Βεβαίως. Είναι ένας από τους πιο πολυσύγναστους δρόμους της Αθήνας. Γύρω-γύρω. Έχει κόσμο, έχει γραφεία, έχει κίνηση, έχει εμπορική δραστηριότητα, έχει αυτοκίνητα που περνούν κτλ. Και γίνεται ένα τέτοιο χτύπημα. Είναι πάρα πολύ σοβαρό το γεγονός αυτό. Γι' αυτό σας έδωσα και ένα στίγμα, ότι υπάρχουν αστυνομικοί περιμετρικά, υπάρχουν στην Πειραιώς, στη Σοκράτους, γενικότερα σε κάθε δρόμο της Αθήνας θα υπήρχε κάποια επιχείρηση, από ό,τι είμαι πάλι σε θέση να γνωρίζω, η εξορμής της αστυνομίας, και γι' αυτό έχει τόσο πολύ αστυνομία αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχουν περάσει ούτε 10 λεπτά από την έκρηξη. Άρα περιμένουμε λοιπόν τώρα να δούμε, να ανέβουν οι αστυνομικοί επάνω εκεί με τα ειδικά σκυλιά ή δεν ξέρω με τι άλλο, για να μας πούν τι ακριβώς συνέβη. Εκεί είναι οι αδελφοί μας και με τις δύο κάμερες του Sky. Θα βλέπουμε συνέχεια την εικόνα εμείς καθώς θα κουβεντιάζουμε εδώ.